Ο Τέωστης στο δεύτερο κανάλι του, μη φάει πάλι τρελό ratio, ανέβασε το βίντεο τι προβλέπετε για τα περιστατικά με τους πιτσιρικάδες. Κεφαλαία όλα. Είναι σημαντικό για να είμαστε δίκαιοι. Όταν μπαίνεις στο βίντεο, βλέπεις πως ο Τέωστης λέει πως δεν έφερε δικηγόρο γιατί θα λέγαμε πως τον έβαλε να πει αυτά που θέλει. Επειδή αν βγω και πω εγώ το τι σκέφτομαι ότι ισχύει, ή αν σας βγάλω στο βίντεο κάποιον δικηγόρο που θα σας πει αυτός τι ισχύει, ενδεχομένως πολλοί από εσάς θα μου πείτε πονηρά σκεπτόμενοι, και δεν σας αδικώ, ζούμε σε πονηρές εποχές, ότι εγώ το δασκάλεψα και εγώ του είπα να πει αυτά που είπε. Λες και ο δικηγόρος θα ρίσκαρε την καριέρα του για να υπερασπιστεί τον Τέωστη, ό,τι να είναι. Οπότε τι έκανε, χρησιμοποίησε την δεύτερη καλύτερη μέθοδο, το ChatGPT. Οπότε πάμε να βάλουμε στο ChatGPT μια περιγραφή της συγκεκριμένης ιστορίας για να μας πει το ίδιο το chat αν αυτό που έκανε ήταν παράνομο, ήταν νόμιμο, αν αυτά που κάνανε αυτοί ήταν παράνομα ή ήταν νόμιμα και ποιες είναι οι νομικές συνέπειες σύμφωνα με την ισχύουσα νομοθεσία στην Ελλάδα για αυτά που διαδραματίστηκαν χθες στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης. Ναι, χρησιμοποίησε το ChatGPT λες και είναι αυτό κάποιο είδους δικηγόρος. Ο τελευταίος που το έκανε αυτό ήταν ο Mama Max. Give me that. Give me the one from the legal definition. Why'd you bring me ChatGPT? Link me that right now. We'll read it together. ChatGPT understands the legal system. Και σήμερα είναι ένα πεθαμένο κανάλι γιατί τέτοιες χαζομάρες έκανε και όλοι τον κορόιδευαν. Κάτι που φαντάζομαι θα συμβεί και με τον Τέωστη σύντομα. Αλλά εντάξει, ας δούμε τι τάισε το ChatGPT. Ίσως έχει κάποιο point, ποιος ξέρει. Στις 15 Ιουνίου 2025, εγώ, ο Αλφα ενήλικας, βάζω τα ονόματα με αυτόν τον τρόπο, γιατί δεν ξέρω τα ονόματα των παιδιών, οπότε θα τα βάλουμε με τέτοιου είδους ονομασία. Ενώ καθόμουν σε ένα παγκάκι της Διεθνούς Έκθεσης Θεσσαλονίκης, συγγνώμη, αλλά ναι, δεν έχω κοιμηθεί καλά το βράδυ, οπότε μπορεί και να ρετάρουμε. Πίνοντας ποτό και κάνοντας IRL livestream στο YouTube. Στις 9:45 με πλησίασαν δύο ανήλικα, ο Β και ο Γ, με πρόφαση να βγάλουμε φωτογραφία. Ενώ με το Β βγάζαμε φωτογραφία με τη συνένεσή μου, ο Γ ήρθε από πίσω μου, χτυπώντας με στους ώμους, φώναξε υποτιμητικά προς εμένα τη λέξη λίγδας και απομακρύνθηκε. Εν συνεχεία, ο Β και ο Γ συνέχισαν να με παρενοχλούν και να με εξυβρίζουν για τα επόμενα 10 λεπτά, ενώ εγώ ο Α με διάλογο προσπαθούσα να τους πείσω να απομακρυνθούν. Έπειτα, εφόσον αντιλήφθηκα ότι με διάλογο δεν μπορούσαν να αντιληφθούν το κακό που μου κάνανε σε μένα προσωπικά, αλλά και στη ζωντανή ροή μετάδοσης, τους ζήτησα να επικοινωνήσω με τους γονείς τους, οι οποίοι λογικά είναι ενήλικες και αρνήθηκαν κάθετα. Εγώ ο Α έπιασα το Β από την μπλούζα, χωρίς να τον ακουμπήσω σε κανένα μέρος του σώματός του, προκειμένου να τον αγινητοποιήσω, με σκοπό να έρθει περιπολικό της αστυνομίας για να υποβάλω μήνυση, καθώς ο Γ στεκόταν σε απόσταση μεγαλύτερη από αυτή που θα μπορούσα να τον ακινητοποιήσω. Ενώ ο Β ήταν συνεχόμενα σε κίνηση με σκοπό να φύγει σε περίπτωση που καλούσα περιπολικό. Θέλω να μου απαντήσεις στα εξής ερωτήματα σύμφωνα με την ισχύουσα νομοθεσία της Ελλάδας. Πρώτον, ο Α, εγώ διέπραξα κάποιο ποινικό αδίκημα. 2. Ο Β διέπραξε κάποιο ποινικό αδίκημα. 3. Ο Γ διέπραξε κάποιο ποινικό αδίκημα. 4. Ήταν νόμιμη άμυνα το πιάσιμο της μπλούζας από τον Α στον Β. 5. Ποιες είναι οι νομικές συνέπειες των πράξεων των Β και Γ για αυτούς και τους γονείς τους, και πάμε να δούμε τι θα μας πει το ChatGPT. Το πρόβλημα εδώ πέρα είναι ότι λέει ένα τεράστιο ψέμα. Είδα όλο το κλιπάκι. Πρώτον, γράφει πως με εξύβρισαν για τα επόμενα 10 λεπτά. Ενώ αυτό με τη φωτογραφία και τον νόμο έγινε στην 1 ώρα και 14 λεπτά και το παιδάκι το έπιασε στην 1 ώρα και 18 λεπτά. 4 λεπτά αν είμαστε γενναιόδοροι με τον χρόνο. Και θα παίξω όλο το κλιπάκι εδώ και τα 4 λεπτά για να δούμε τι έγινε. Τι ακριβώς είπε το παιδάκι. Τώρα εσείς θέλετε να καυλαντήσετε, ναι. Εσείς θέλετε να καυλαντήσετε. Αυτό που δεν ξέρετε είναι ότι θα με πληρώνετε. Αυτό είναι που δεν ξέρετε. Τώρα θα σου πω. Καλά, ότι δεν παίζονται. Εγώ δεν σας έκανα κάτι. Συγγνώμη για αυτό. Φιλαράκι, άκου λίγο. Με ξέρεις. Με ξέρεις. Πώς με ακουμπάς ενώ δεν με ξέρεις. Ήταν αυτό πέρα. Όχι, άλλο σου λέω. Πώς με ακουμπάς ενώ δεν με ξέρεις. Δεν μιλάω μαζί σου. Ωραία. Πώς με ακουμπάς ενώ δεν με ξέρεις. Τι ου. Α, με ακουμπάς έτσι απλά. Ξέρεις ότι αυτό που κάνεις διώκεται ποινικά και θα έχουν θέμα οι γονείς σου σοβαρό. Το ξέρεις αυτό. Το ξέρεις. Το ξέρεις. Οπότε τις γονείς μου να μην τους αναβάλω στο στόμα. Το ξέρεις ότι θα έχουν θέμα οι γονείς σου. Σας είπα, δεν ζω με τις γονείς. Δεν ζω με τις γονείς. Με ποιον ζεις. Με κάποιους γονείς. Δεν έχεις γονείς δηλαδή. Όχι. Αυτός που ζεις μαζί του μπορεί να έχει σοβαρό θέμα με αυτό που μόλις έκανες. Το ξέρεις. Τι εννοείται. Τι μπορεί να κάνει. Τι εννοώ. Ναι, τι μπορεί να κάνει.
Θες να μάθεις? Ωραία, έλα κάτσε εδώ, να δεις τι μπορεί να δει. Γιατί ρε φίλε, είμαι ένας άγνωστος για σένα και έρχεσαι και μ' ακουμπάς. Να σου κάνω ερώτηση. Όχι, το αντιλαμβάνεσαι αυτό που σου λέω. Ναι. Όχι, δεν έχει συγγνώμη. Αντιλαμβάνεσαι ότι μπορεί να έχουν θέμα αυτοί που έχουν την κυδαιμονία σου. Το αντιλαμβάνεσαι. Το νιώθεις. Το νιώθεις. Δεν έχει πώς με λένε, όπως θέλω με λένε. Αντιλαμβάνεσαι ότι δεν μπορείς να πηγαίνεις σε έναν άγνωστο και να του κάνεις αυτά τα πράγματα. Και παρόλα αυτά συνεχίσεις και γελάς. Δεν γελώ για εσάς. Ούτε για αυτά που λέτε. Λοιπόν, δύο σενάρια. Ή απλά φεύγεις και δεν σε ξαναβλέπω ποτέ στη ζωή μου, ή το πάμε με την νόμιμη οδό. Επιλέγεις και παίρνεις. Τι εννοείται με απειλείτε? Επιλέγεις και παίρνεις. Δεν με απειλείτε. Ή φεύγεις, ή το πάμε με την νόμιμη οδό. Δηλαδή, τι εννοείται? Θες να μάθεις? Στην αστυνομία λέω. Θες να μάθεις ποια είναι η νόμιμη οδό? Εσύ, απάντησε μου, θες να μάθεις ποια είναι η νόμιμη οδό? Ωραία, οπότε φυγέτε και δεν σε ξαναβλέπω ποτέ. Εντάξει. Στην ίδια γειτονιά μένουμε, οπότε πώς για να νομίζεις. Σχεδόν στην ίδια γειτονιά μένουμε. Να μια ερώτηση. Εγώ δεν έκανα κάτι, μου μόνο μια ερώτηση να σας κάνω. Δεν είναι κάτι κακό για σας. Τα παιδιά, γιατί σας φωνάζουν έτσι? Η κοκακόλα να φάμε. Κύριε. Τι φοβάσαι? Η κοκακόλα, το κοκακόλα. Όχι, τι φοβάσαι, δεν καταλαβαίνω. Ωραία, φύγε. Μπορείς να απομακρυνθείς. Εδώ πίνω το ποτό μου. Μπορείς να φύγεις. Ωραία, μπορείς να φύγεις. Μπορείτε να φύγετε. Τελευταία φορά. Αν σε ξαναδώ, θα έχεις τις συνέπειες που σου είπα. Το καταλαβαίνεις αυτό? Εντάξει, το έχουμε. Ξέρεις ποιες είναι οι συνέπειες. Ότι μπορεί να πας, ξέρω εγώ, ένα μορφωτήριο, οτιδήποτε, τα ξέρεις αυτά. Να σου κάνω ερώτηση. Ναι, και συνεχίζεις και είσαι εδώ όμως. Σου λέω φύγε και συνεχίζεις και είσαι εδώ. Ναι, να σου κάνω ερώτηση. Και συνεχίζεις και μου μιλάς. Ενώ με ακούμπησες χωρίς να με ξέρεις καν. Όλοι σας ακομπράνε και όλοι σας πετάνε αυγά, γιατί... Οπότε είπε εγώ δεν έκανα κάτι, ο Τέος τι είπε πως δεν μιλάει μαζί του, δηλαδή δεν τον απευθύνει καν τον λόγο, είπε ότι η νόμιμη οδός είναι η αστυνομία και ρώτησε γιατί τον λένε Λίγδα. Ούτε μισή φορά δεν τον εξύβρισε. Για έξτρα αποδείξεις δείτε πως είπε την ιστορία λίγο αργότερα. Ρε μπρο, μου στέλναν όλοι το τέτοιο ότι μάλλον είναι ένα παιδάκι. Ρε φίλε, θα σας πω συνοπτικά γιατί από ό,τι καταλαβαίνω έχεις και εσύ stream, έχω και εγώ stream, ναι. Κάθομαι ρε φίλε, περνάνε κάποιοι διάφοροι, με καπνίζουνε και σε κάποια φάση έρχονται δύο παιδάκια, εκεί που κάθομαι και πίνω ποτό. Έρχεται ένα από αυτά τα παιδάκια, λες και γνωριζόμαστε, πρώτη φορά το βλέπω στη ζωή μου και έρχεται από πίσω και με χτυπάει στην πλάτη. Δηλαδή σε φάση 2-3 καλές στους ώμους και με τα δύο χέρια. Κάνω κίνηση ότι πάω να το πιάσω, φεύγει. Μετά κάθομαι, τους κάνω διάλογο για κανένα δεκάλεπτο με ωραίο τρόπο, ότι μάγκες ή φεύγετε ή το πάμε με την νόμιμη οδό. Με ωραίο τρόπο, τους μιλούσα για κανένα δεκάλεπτο. Δεν καταλάβαινα, από το ένα έμπαινε, από το άλλο έβγαινε. Εν τέλει μη στα πολυλογώ, εκεί που μιλάμε, τους έχω πιάσει στο χαλαρό την ώρα που δεν προσέχουνε και γραπώνω τον ένα από την μπλούζα. Και λέω ότι τώρα ρε φίλε θα καλέσω 100 να έρθει περιπολικό να πάμε στο τμήμα, να έρθουν και οι γονείς σου να τα κάνουμε όλα νόμιμα όπως πρέπει. Όπα ρε μπρο. Ναι. Είδα λίγο ρε φίλε το stream. Ρε μπρο, αυτό το παιδάκι όμως εκεί νομίζω δεν έφταιγε αυτό ρε φίλε, αυτός χτύπησε. Ρε φίλε, εγώ έπιασα έναν από τους δύο. Αυτοί ήρθανε και οι δύο μαζί. Άμα σου ήρθε σε μια παρέα και καταφέρεις να πιάσεις έναν από την παρέα από μια παρέα που σου έχει κάνει κάτι, τι θα πεις? Τον αφήνω γιατί το έκανε άλλος? Θα προσπαθήσεις να δεσμεύσεις κάποιον μέχρι να έρθει το 100 να πάτε στο τμήμα να το λύσετε. Ναι, τέλος πάντων. Ναι. Τέλος πάντων, ναι, τέλος πάντων. Όχι, εγώ να σου πω το εξής. Αν πάρεις τηλέφωνο το 100 μέχρι να έρθει το 100, αυτοί με τα πόδια θα έχουν φτάσει από κέντρο στην Τούμπα. Ναι. Οπότε, εγώ τι κάνω? Τον πιάνω από την μπλούζα,
Από την μπλούζα. Έχει μεγάλη διαφορά να πιάσει από την μπλούζα και μεγάλη διαφορά να σηκώσει χέρι. Έχει τεράστια διαφορά. Τον πιάνω από την μπλούζα και λέω θα καλέσουμε εδώ. Και ήρθαν ένα-δύο εκεί περαστικοί, άλλοι με υπερασπιζόντουσαν, άλλοι λέγανε άστο παιδί, ο καθένας έλεγε το μακρύ και το κοντό του. Τέλος πάντων, μη σε απολογώ, το άφησα και σηκώθηκα και έφυγα, έτσι, τόσο απλά. Οπότε δεν τους είχε ξαναδεί στη ζωή του, δεν ανέφερε πουθενά ότι τον είπε λίγδα το παιδάκι που έπιασε και εξήγησε ότι τον γράπωσε μόνο και μόνο επειδή ήταν στην ίδια παρέα. Φαντάσου να λες ότι εγώ κόβω και ράβω, ενώ εσύ κόβεις και ράβεις στο ChatGPT. Ένα άψυχο στο οποίο δεν χρειάζεται να αποδείξεις τίποτα. Εν τω μεταξύ, ποιο είναι το αστείο? Τα έγραψε όπως ήθελε και για το κράτημα της μπλούζας, ακόμα και το ChatGPT του λέει πως ενδεχομένως υπάρχει τυπική πληρότητα κάποιου αδικήματος. Μάλλον καλύπτεται από άμυνα. Μάλλον, όχι σίγουρα. Ο Τέοστη είναι σαν την Denims, άλλα βλέπει, άλλα καταλαβαίνει. Στο τέλος, ο Τέοστη απαιτεί να βγουν οι γονείς για να γίνουν οι νόμιμες διαδικασίες. Κάτι που βρίσκω το λιγότερο αστείο, μιας και οι γονείς του παιδιού μπορούν άνετα να τον τρέξουν για αυτό που έκανε. Όσον αφορά την αποζημίωση, λέει ότι ζητάει να καταβληθεί το ποσό των 15.000 ευρώ για ηθική βλάβη και τα δικαστικά έξοδα. Και συνήθως στην Ελλάδα ζητάς 15, σου λέει η άλλη πλευρά 5, τα βρίσκεται κάπου στα 6-7 και η ζωή συνεχίζεται. Οπότε, μετά τη δημοσίευση του συγκεκριμένου βίντεο, εγώ θα δώσω ένα περιθώριο γύρω στις 4 με 5 ημέρες μέχρι να μου στείλει κάποιο συγγενικό πρόσωπο από τα δύο παιδιά για να έρθουμε σε επικοινωνία και να τα βρούμε όμορφα και ωραία με διάλογο χωρίς τίποτα άλλο. Επειδή έχει πάρει πολύ έκταση το σκηνικό, να ξέρετε ότι σε περίπτωση που εντός 4-5 ημερών δεν έρθει σε επικοινωνία μαζί μου κάποιο συγγενικό πρόσωπο των δύο παιδιών, ότι εγώ θα υποβάλω και μήνυση για τα ποινικά δικήματα και αγωγή αποζημίωση για όλη την ηθική βλάβη που μου προξένησαν. Αλλά όχι, ο Τέος τι θέλει να του τα αρπάξει. Ο Τέος τι είναι πανέξυπνος. Ξέρει, παιδιά, να βάζει πράγματα στο ChatGPT. Για να βάλω κι εγώ κάτι στο ChatGPT τότε. Εγώ, ο Α, κάνω IRL livestream στην Μύκονο. Και ενώ κάθομαι στην ξαπλώστρα, υπάρχει λίγο πιο πίσω μια γυναίκα που κάνει ηλιοθεραπεία με μαγιό. Και εγώ δείχνω σε 1500 άτομα με το δάχτυλο να δούνε τον κ***λο της. Διέπραξε κάποιο δίκημα? Ναι, η ενέργεια που περιγράφει φαίνεται να συνιστά αδίκημα και μάλιστα σοβαρό με βάση την ελληνική νομοθεσία. Αναλυτικά. Έντανα. Παραβίαση προσωπικών δεδομένων είναι στα ράξα 2019. Το να καταγράφει ή να μεταδίδει ζωντανά live stream εικόνες κάποιου προσώπου σε παραλία χωρίς τη συγκατάθεσή του, ειδικά αν το πρόσωπο είναι αναγνωρίσιμο ή εστιάζει σε ευαίσθητα σημεία του σώματος, όπως στην περίπτωσή σου, συνιστά παραβίαση της ιδιωτικότητάς του και των προσωπικών του δεδομένων. 2. Προσβολή γενετήσιας αξιοπρέπειας. Πήκε κρέτα ΚΑΕΤΑ. Η πράξη του να δείχνει με το δάχτυλο το σώμα γυναίκα στο κοινό, με τρόπο που την εκθέτει σε σεξουαλικά σχόλια ή βλέμματα, ενδέχεται να θεωρηθεί προσβολή της γενετήσιας αξιοπρέπειας, ιδίως αν υπάρχει ειδικός υπερημός ή γελιοποίηση. Δεν χρειάζεται να υπάρξει σωματική επαφή για να συντελεστεί το αδίκημα. Αρκεί η προσβολή της αξιοπρέπειας με βάση το πώς εκλαμβάνεται η πράξη από το θύμα. 3. Δημόσια προσβολή μέσω live stream. Εφόσον όλα αυτά έγιναν δημόσια σε έννοια και 200 θεατές, η βαρύτητα αυξάνεται. Η δημόσια έκθεση άλλου προσώπου μπορεί να θεωρηθεί δυσφήμιση ή εξύβριση, ανάλογα με το πλαίσιο και τον τόνο του σχολιασμού. Έλα ρε φίλε, τι λες τώρα? Έσπασε πιθανώς όχι έναν, όχι δύο, αλλά 3 ολόκληρους νόμους. Μα εγώ νόμιζα μόνο το παιδάκι που δεν έκανε τίποτα έσπασε νόμο. Κάτσε λίγο να το ρωτήσω και κάτι άλλο, μιας που είμαστε στο θέμα. Αν στο YouTube έχει γυναίκες που ανεβάζουν τον τους με δική τους συνένεση, ισχύουν ακόμα τα παραπάνω? Καλή ερώτηση, και είναι σημαντικό να γίνει σαφής διάκριση εδώ. Αν μια γυναίκα ανεβάζει ίδια περιεχόμενο με τον εαυτό της, πηγαίνει δείχνει τα οπίστια της στο YouTube ή αλλού, με δική της συγκατάθεση, είναι απολύτως νόμιμο. Έχει γίνει τον έλεγχο της εικόνας της και συνενεί στη δημοσιοποίησή της. Επιλέγει πότε, πώς και πού θα φανεί, άρα δεν υπάρχει παραβίαση ιδιωτικότητας ή αξιοπρέπειας. Όταν εσύ καταγράφεις ή live streamάρεις ένα άλλο άτομο χωρίς τη συγκατάθεσή του και εστιάζεις ή σχολιάζεις σε σεξουαλικά σημεία, όπως το να δείχνεις το κ*** σε κοινό, να προτρέπεις άλλους να κοιτάξουν, να κάνεις σχόλια σεξου ταπεινωτικού χαρακτήρα, τότε είναι εντελώς διαφορετικό νομικά και ηθικά. Δεν έχει σημασία αν κάποια άλλη κάνει κάτι αντίστοιχο δημόσια, η συνένεση είναι το κλειδί. Άρα μήπως ο Τέοστη επιβεβαιωμένα λέει μπαρούφες κάθε 5 δευτερόλεπτα και δεν είμαι καν στην κορυφή του παγόβουνου από αυτά που θα μπορούσα κι εγώ να ρωτήσω στο ChatGPT? Μήπως ο Τέοστη θα έπρεπε να είναι αυτός που πρέπει να αρχίσει να μοιράζει χρήματα? Λέω εγώ τώρα, έτσι, δεν είμαι δικηγόρος, μην παίρνετε τα λόγια μου ως δεδομένα ούτε του ChatGPT. Τέλος, καταδικάζω την βία προς τον Τέοστη. Αυτά. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε subscribe εδώ και στο βασικό μου κανάλι. Like και τα λέμε στο επόμενο.